Καλησπέρα. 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 Μαζί μας έχουμε τον Τζέρεμι. Τζέρεμι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Να σε καλωσορίσουμε στον αέρα του Ράδιο Κυπαρισία. Για όσους δεν κατάλαβαν, μαζί μας είναι ο Τζέρεμι από το Comedy Lab. Λοιπόν, πάμε λίγο για εισαγωγή να συστηθούμε. Μαζί μου έχω τη Μυρτώ, την Ιφηγένεια. Εγώ είμαι ο Τάσος. Γεια σου, Τζέρεμι. Γεια σου, κορίτσια. Ευχαριστώ, Τζέρεμι. Λέω κορίτσια, γιατί η Ιφηγένεια τώρα δεν ξέρω ποια θα είναι η Ιφηγένεια, ποια θα είναι η... Κοίτα πώς το κάνουμε. Θύμισε μου το όνομά σου. Μυρτώ. Η άλλη κοπέλα ποια είναι? Μυρτώ. Α, Μυρτώ και Ιφηγένεια, εντάξει. Ναι. Και... Ωραία, πάμε. Λοιπόν, το όνομά σου, Τζέρεμι. Το όνομά μου είναι Γιώργος. Λοιπόν, ο Τζέρεμι, λοιπόν, κατά κόσμον Γιώργος, και πάμε να μας πεις πώς ξεκίνησε λίγο αυτή η ιστορία με τα βίντεο, πώς άρχισες να γίνεις φίρμα στο YouTube σε εισαγωγικά. Πώς άρχισα να γίνω με φίρμα ή πώς άρχισα να κάνω βίντεο? Πες και τα δύο. Λοιπόν, καταρχάς, ωραία, θα σου πω πώς ξεκίνησα. Κοίταξε να δεις. Αρχικά κάναμε κάποια ταινιάκια με την παρέα μου. Δεν ξέρω αν με ακούτε. Ωραία, γιατί ακούω κάτι παράσιτα. Τέλος πάντων. Ξεκίνησα να κάνω ταινιάκια με την παρέα μου. Ουσιαστικά δηλαδή το αρχικό κόνσεπτ που κάναμε, είχαμε φτιάξει ένα τραγούδι μαζί με ένα φίλο μου και θέλαμε να φτιάξουμε βίντεο κλιπ. Είχα μια κάμερα που μου είχε φέρει η γιαγιά μου, λέω ας κάνουμε. Ξεκινάμε, πιάνουμε το movie maker, ξέρω εγώ, ξεκινάω να ασχολούμαι κι εγώ. Μου άρεσε να μοντάρω και λοιπά, λέω ας κάνουμε και ένα ταινιάκι. Κάναμε και ένα ταινιάκι, μου άρεσε ακόμα περισσότερο η ιδέα και ξαφνικά άρχισα να ανεβάσω στο YouTube. Μετά το εξέλιξα κάπως το πράγμα, έκανα κάτι σαν show, ας πούμε, η εκπομπή. Σιγά σιγά πήρε όλο πράγμα. Και έφτασε το σημείο που είναι σήμερα, όποιο και αν είναι αυτό. Ανέβαιναν τα views λοιπόν. Με τον καιρό, ναι. Με τον καιρό δηλαδή, σιγά σιγά, ναι. Να σε ρωτήσω, Τζέρεμι, πόσο χρονών είσαι? Πολύ σχετική ερώτηση, όπως καταλαβαίνεις. Ναι. 22. Λοιπόν. Ασχολείσαι με κάτι άλλο πέρα από τα βίντεο, δηλαδή δουλεύεις κάπου ή σπουδάζεις κάτι? Αυτή τη στιγμή σπουδάζω σκηνοθεσία, film and television studies κάνω, δηλαδή κινηματογράφο σπουδάζω, σινεμά. Και παράλληλα δουλεύω, ναι. Μια χαρά. Τη βλέπεις επαγγελματικά δηλαδή την όλη φάση με τα βίντεο κάποια στιγμή στο μέλλον, έτσι? Κοίταξε να δεις. Ναι, ήδη έχω ξεκινήσει και κάνω κάποια πράγματα. Από εκεί και πέρα, εγώ θέλω να ασχοληθώ κυρίως με ό,τι έχει να κάνει με media, δηλαδή και σε τέτοιο σκηνικό. Δηλαδή δεν θέλω να ασχοληθώ καθαρά μόνο με κομμωδία, ας πούμε. Και κινηματογράφο, τώρα ξεκινάω σιγά σιγά να γράφω μια μικρού μήκους και τέτοια πράγματα. Μικρού μήκους ταινία έχεις αρχίσει και γράφεις? Ναι, έχω ήδη 2-3 σενάρια, δεν τα έχω ολοκληρώσει ακόμα. Προχωράμε. Μια χαρά. Πολύ ωραία. Τα βίντεο τα φτιάχνεις μόνος σου ή έχεις κάποια άτομα που σε βοηθάνε σε όλο αυτό? Εκτός από τα παιδιά που βλέπουμε σε κάποια βίντεο. Όχι, ό,τι κάνω το κάνω εγώ. Δεν είναι εντάξει και τίποτα το ιδιαίτερο, ας πούμε. Τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Από εδώ και πέρα έχω σκοπό, ας πούμε, να το φτιάξω λίγο το πράγμα, να είναι πιο καλά τα βίντεο. Και από άποψη χιούμορ και από άποψη μοντάζ και το πώς φαίνεται γενικότερα, ας πούμε. Μάλιστα. Τι διαδικασία έχει η δημιουργία ενός βίντεο? Διαδικασία. Αρχικά να γράψεις το κείμενο. Ναι. Αρχικά να σκεφτείς βασικά. Έτσι, να βάλεις στο μυαλό σου να σκεφτείς. Γράφεις το κείμενο. Αφού το γράψεις το κείμενο θα πρέπει να το γυρίσεις και μετά να το μοντάρεις. Τώρα από εκεί και πέρα ενδιάμεσα υπάρχουν και άλλα πράγματα που πρέπει να κοιτάξεις, δηλαδή να διορθώσεις λίγο το κείμενο, να το διορθώσεις λίγο στο μοντάζ, να κάνεις κάτι διαφορετικό. Έχει αρκετά μικρά τυπάκια. Μάλιστα. Είναι λίγο δύσκολο δηλαδή. Θέλει κάποια πορεία. Κοίταξε, θέλεις εξοικείωση ουσιαστικά. Αυτό που θέλεις είναι εξοικείωση. Δηλαδή δεν μπορεί να ξεκινήσεις από το πουθενά, ας πούμε, να κάνεις ένα βίντεο και να είναι αστείο. Πιστεύω, κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον, πρέπει να έχεις κάνει τουλάχιστον κάποια βίντεο και όσο κάνεις ακόμα περισσότερα βίντεο εξελίσσεσαι και γίνεσαι καλύτερος. Έτσι πάει, νομίζω παντού. Ναι. Όπως και σε κάθε δίκιο έχεις. Λοιπόν, πώς ήρθε η συνεργασία με το Comedy Lab? Συνεργασία έκανε ένα διαγωνισμό το Comedy Lab με βίντεο, ας πούμε, να στείλουμε το βίντεο μας και
υπήρχε πρώτος, δεύτερος, τρίτος, τέταρτος νικητής. Έστειλα το βίντεο πώς να ρίχνετε τις γυναίκες για όσους το έχουν τότε που ήταν το τελευταίο που είχα κάνει. Βγήκε δεύτερο. Και από εκεί και πέρα μιλάγαμε, είχαμε αναπτύξει κάποιες σχέσεις με το Comedy Lab και συνεργαστήκαμε συνέχεια. Ο Φαράω πώς προέκυψε? Ο Φαράω θα σας πω πώς προέκυψε. Έκανα μοντάζ για το βίντεο μου και λέω χρειάζεται κάτι επιπλέον, δηλαδή δεν γίνεται να το βάλω έτσι με το βίντεο. Έψαχνα λοιπόν σε ένα σκληρό δίσκο κάτι εικόνες εντελώς τυχαία και ξαφνικά βλέπω αυτή την εικόνα του Φαράω και λέω ένας Φαράω. Και το βάλω μέσα, ας πούμε, όπως ήταν. Είναι πολύ πετυχημένο. Όσο και το κάδρο πίσω σου που είναι στραβό. Ναι, τώρα άλλαξα background άμα είδατε, αλλά θα ξαναπιστέψω. Το αλλάξω πάλι, δεν ξέρω τι θα κάνω. Θα δούμε. Τον ελεύθερο χρόνο σου τι κάνεις, με τι ασχολείσαι? Στον ελεύθερο μου χρόνο? Ναι. Κοίταξε, ή θα βγω έξω, να πάω σε κανένα φίλο μου, σε κανένα σπίτι, κάτι τέτοιο. Ή θα κάτσω να γράψω τίποτα, κανένα κείμενο, κανένα σενάριο, ξέρεις, δεν έχω και πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο, λόγω της δουλειάς, ας πούμε, και λόγω της σχολής και όλα αυτά, δεν έχω πάρα πολύ χρόνο. Δηλαδή μόνο τα βράδια είμαι ελεύθερος, που βγαίνω, ας πούμε, με τους φίλους μου, τίποτα παραπάνω. Από εκεί και ύστερα έχω πολλά πράγματα και πιο παλιά, ας πούμε, ασχολούμαι σαν χόμπι, έχω kickboxing έκανα, semi-contact, και θα ξαναρχίσω δηλαδή με τη νέα χρονιά τώρα. Εντάξει, γενικότερα έχω πολλά ενδιαφέροντα, δεν τα θυμάμαι τώρα. Χαρά. Δεν μου έρχονται δηλαδή. Το Τζέρεμι πώς προέκυψε? Καμιά φορά ξέρω χτυπάω το κεφάλι μου στον τοίχο, τέτοια πράγματα. Ενδιαφέροντα κανονικά. Ναι. Καθαρίζεις πατάτες. Ναι, ξέρεις, ή ας πούμε κάθομαι στο μπαλκόνι και φωνάζω εσύ και μετά κρύβομαι, ξέρεις, τέτοια πράγματα. Τα έχουμε κάνει και Τυπάς εμείς κουδούνια αυτά. και τρέχεις. Ναι, και νεράτια στις πολυκατοικίες, στα τζάμια. Και τρέχουμε με τους φίλους. Το Τζέρεμι πώς προέκυψε? Το Τζέρεμι. Κοίτα, να σου πω. Ήμουνα μια μέρα στο κρεβάτι μου και κοίταζα τα αστέρια. Και μετά λέω ρε πούστη μου, δεν έχει ταβάνι. Τι έγινε? Ξαφνικά έρχεται ένας εξωγήινος και μου λέει εσένα πρέπει να σε λένε Τζέρεμι. Και λέω εντάξει. Αυτό έγινε. Μια χαρά. Λοιπόν, πώς βλέπεις τον Μπραφ και την επιστροφή του Μάικιους? Πολύ δυναμική, πιστεύω θα τα σπάσει όλα ο Μάικιους. Και εντάξει, απλά είναι αυτός που είναι, όλοι ξέρουμε ποιος είναι ο Μάικιους, το τι κάνει, κράζει και το γουστάρουμε όλοι αυτό. Λοιπόν, Μυρτώ, φοβάται με την τρολάρης. Το σημερινό βίντεο ήταν το πρώτο που ασχολήθηκες με την επικαιρότητα και την κατάσταση στη χώρα, να περιμένουμε κι άλλα? Δεν ξέρω. Γενικότερα υλοποιώ ό,τι μου ήρθε, δηλαδή ό,τι μου κινήσει το ενδιαφέρον. Τώρα από εκεί και πέρα αυτό το κάτι μου κίνησε το ενδιαφέρον και το έγραψα. Το επόμενο πράγμα που θα κινήσει το ενδιαφέρον θα είναι και το αντίστοιχο θέμα. Ήταν κάτι το διαφορετικό. Ναι, εντάξει, δεν μ' αρέσει να κάνω συνέχεια τα ίδια πράγματα, μου αρέσει να αλλάζω λίγο, ξέρεις, να το σκάρω. Ναι, εννοείται. Δηλαδή έκανα αυτό που ήταν, ας πούμε, που έλεγε εκεί για καλοριφαία και τέτοιες και τέτοια πράγματα, και έκανα κι άλλο ένα, δεν ξέρω αν το είδατε, για το τέλος του κόσμου. Πότε βγήκε? Σήμερα. Όχι, δεν το προλάβαμε αυτό. Είχαμε, ξέρεις, είχαμε τις ετοιμασίες. Άμα πάτε στη σελίδα θα το δείτε, ή στο προφάιλ μου κάπου. Έλα να κάνουμε και διαφήμιση, πες στη σελίδα. Η σελίδα είναι η Stanners Productions. Επίσης έχω κάνει κι άλλη μια σελίδα που δεν υπάρχει λόγος που υπάρχει, απλά την έχω κάνει, που λέγεται Jeremy. Και έχω και δύο κανάλια στο YouTube. Το ένα είναι το Stanners και το άλλο είναι το Jeremy Tube. Δηλαδή στο Jeremy Tube ανεβάζω τα πιο προσωπικά μου βίντεο, σαν αυτό που ανέβασα το 21 του 2012, και στο Stanners ανεβάζω έτσι αυτά που είναι καθαρά αστεία, ας πούμε, βίντεο. Ξέρεις, δηλαδή που παρουσιάζουμε κάτι, είναι αυτό και αυτό. Στο άλλο είναι πιο προσωπικά μου βίντεο, λίγο πιο τρόλα, ας το πούμε έτσι, σε τέτοια φάση. Όπως αυτό που ανέβασε σήμερα με τον τύπο που έλωζες με την πορτοκαλάδα. Σήμερα δεν ανέβηκε? Με την πορτοκαλάδα?
Ναι, είναι στο κρεβάτι πορτοκαλάδα, είναι κάποιος βγαίνει από την τουαλέτα και του ρίχνεις, όχι εσύ τραβάς το βίντεο νομίζω. Του ρίχνεις πορτοκαλάδα, ένα χυμό, κάτι τέτοιο. Δεν το ξέρω αυτό το βίντεο. Ξέχασες το βίντεο σου. Σε ποιο ρίχνει πορτοκαλάδα, βέβαια, πρώτη φορά το ακούω, δεν ξέρω. Μήπως είναι κάτι άλλο. Μήπως δεν είναι πορτοκαλάδα, κάτι του ρίχνετε, δεν τραβάς. Θες να πεις άλλο απόσπασμα από το βίντεο, πας και καταλάβω. Ναι, λες ότι κατουργέσαι κάποια στιγμή. Το κατούριμα έκανε διαφορά. Αυτό του ρίχνουμε νερό μέσα στη μάπα. Νερό είναι, ναι. Ναι, αυτό είναι τίποτα, ένα prank ήταν που είχαμε κάνει σε ένα φίλο. Αυτό. Το έχω βάλει απόρριτο γιατί δεν υπάρχει λόγος πλέον να υπάρχει. Εγώ το είδα. Σε αυτό το κανάλι που είδες είναι και αυτό το βίντεο για το 21/12/2012 που είχαν βάλει σήμερα. Το τέλος του κόσμου. Για το τέλος του κόσμου. 21/12 είναι το τέλος του κόσμου. 22 δεν είναι. 21 είναι. Α, συγγνώμη. Καλά που προλάβαμε και σε βγάλαμε. 21/12 ρε παιδιά, έλες. Τα κορίτσια, εσύ φυγαίνει βέβαια να το ξέρεις ειδικά. Γιατί δεν το περίμενα από σένα. Γιατί πρέπει να το ξέρω. Δεν το περίμενα από σένα. Έπρεπε να το ξέρεις, δηλαδή 21, η Μάγια το είπανε. Ποια Μάγια αυτή που βγάζει τα βίντεο? Γιατί καλά η Μυρτώ? Η Μάγια καλέ, πια η Μάγια. Η Μάγια. Αυτή αρχαίη. Τα Μάγια, Ίνκας. Όχι, να σου πω το ήξερα, αλλά το είχα ξεχάσει, δεν το πολύ πιστεύω κιόλας. Ναι, κι εγώ σε πιστεύω. Λοιπόν, τι σχέδια έχεις για το μέλλον σου? Για το μέλλον. Όχι, το μέλλον γενικά, όχι το δικό σου, αν παντρευτείς και τα λοιπά. Το μέλλον για το μέλλον της κοινωνίας, ας πούμε. Όχι, το μέλλον στον χώρο, το μέλλον, το δικό σου μέλλον στον χώρο, ρε παιδί μου. Αυτό είπα. Στον χώρο της κομμωδίας. Ναι. Κοίταξε. Αυτή τη στιγμή φτιάχνω το site, δεν είναι ακόμα έτοιμο. Φτιάχνω site και θα βάζουμε εκεί διάφορα blogs, τα βίντεο μου και τέτοια πράγματα. Αρχικά αυτό. Από εκεί και ύστερα για τη συνέχεια βλέπουμε. Ανεβαίνουμε σκαλί και το προχωράμε το θέμα. Από εκεί και ύστερα, όπως είπα, θέλω κυρίως να επικεντρωθώ, ας πούμε, στο σκηνοθετικό κομμάτι. Δηλαδή θέλω να κάνω δικά μου πράγματα κάποια στιγμή, να γίνω ένας σκηνοθέτης, ας πούμε, να λέω έτσι. Και εμείς να λέμε ότι κάποτε είχαμε τον τάδε σκηνοθέτη στην εκπομπή μας. Ναι. Εντάξει, ναι, να το λέτε, γιατί μην το λέτε. Να το λέμε. Όχι, κανένας. Λοιπόν. Μακάρι. Καλή επιτυχία να σου ευχηθούμε. Να είσαι καλά και εσείς, καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε. Ευχαριστούμε. Να λέω ότι μίλαγα με τον τάδε ραδιοφωνικό παραγωγό, ας πούμε. Είδατε κορίτσια με τον τάδε, είπε. Με τις τάδε θα λες τη Μυρτώ και την Ιφηγένα, τον Τάσο θα τον αφήσουμε απ' έξω. Εντάξει, οκ. Καλά, εσύ δεν ήξερες με λόγια το Μάγια. Θες να γίνεις και ραδιοφωνικός παραγωγός? Πες τα. Να σε ρωτήσω τώρα. Στον δρόμο, όταν σε βλέπουν, λογικά κάποιοι θα σε αναγνωρίζουν. Σε φωνάζουν Γιώργο ή Τζέρεμι? Τζέρεμι, λογικά. Τζέρεμι μου. Μάλιστα. Και ξέρεις, έγινε το κλασικό, ας πούμε, που με σταματάνε. Τώρα τελευταία με φωνάζω πάρα πολύ συχνά. Και μου λέει, μου λένε, ξέρω εγώ, φίλε, είσαι ο Τζέρεμι? Ναι, λέω. Θες αυτό? Γράφα και τέτοια. Όχι αυτόγραφο, εντάξει, μην το χέσουμε. Μου έχουν ζητήσει και αυτόγραφο. Του λέω, πήγε από εδώ ρε μαλάκα που θες και αυτόγραφο. Αυτόγραφο δεν δίνει, υπογράφει μόνο σε κανένα κοριτσάκι, στον μπράτσο, σε μπλουζάκια. Ναι. Εντάξει ρε παιδιά, έλες, δηλαδή τι είμαι ας πούμε. Εντάξει, καταλαβαίνω εν μέρη, αλλά εντάξει. Έχεις γίνει διάσημος. Δεν ξέρουν όλοι. Όχι, εντάξει, δεν είμαι διάσημος, όχι, δεν το πιστεύω. Είσαι κάποιος που είναι... Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που δεν με ξέρει. Απλά τυχαίνει να με ξέρει, ας πούμε, πιο πολύ τα πιο μικρές ηλικίες, ας πούμε. Όχι. Αλλά να πεις ότι είμαι δημόσιο πρόσωπο, δεν είμαι, όχι. Εμείς είμαστε 16, σε ξέρουμε, δηλαδή όλα τα παιδιά της Αυτές είναι 16. Ναι, σε ξέρουμε. Αυτό λέω, για αυτές οι ηλικίες, κυρίως αυτές οι ηλικίες με ξέρουν. Κοίτα, είναι λογικό, αφού έγινες γνωστό μέσα από ένα χώρο όπως το ίντερνετ, είναι λογικό, ξέρω. Απολύτως λογικό, ναι. Δηλαδή μέχρι 30... Δεν είναι ότι δεν με ξέρουν και πιο μεγάλες ηλικίες, έτσι. Τάσο, πόσο είσαι? 23. Ορίστε, σε ξέρω και ο Τάσος. Δεν ξέρω κι εγώ παππούς. Ναι. Εντάξει, και πάρα πολλές σχολές. Απλά ρε παιδί μου, στις ηλικίες τις δικές μας, 22-23 που είμαστε εμείς, Τάσο, δεν θα εκδηλωθεί ο Ζε, θα σου πει, θα σου πει ο Τζέρεμι, πιο πολύ θα είναι μικρές ηλικίες, κατάλαβες. Ναι. Περισσότερο όσοι έχουν Facebook που δημοσιεύουν τα βίντεο σου και τα βλέπουν κι άλλοι και... Ναι. Ναι, εντάξει. Κοίτα, γενικά και το YouTube από μόνο του δεν θα μπορούσε να κάνει όλη τη δουλειά και το Facebook έχει βοηθήσει πολύ στην όλη ιστορία.
Ναι, μα το Facebook είναι που κάνει όλη τη δουλειά, ας πούμε. Το Παντελίδη μέσα από το Facebook το μάθαμε. Ότι θα συγκρίναμε με τον Παντελίδη, δεν το Παντελίδη, σε λαβές το. Άμα υπήρχε μόνο YouTube, εντάξει, δεν θα τον έβλεπε κανένα στον Παντελίδη. Άντε και με τον Justin Bieber σε λίγο. Αυτό είναι το Νατάλαντο. Τον άσχημο. Ένας φαράω. Εντάξει, αυτό δεν παίζει ρόλο αυτό, εντάξει. Και στους άλλους γούστα είναι αυτά. Στους άλλους μπορεί να αρέσει, ο άλλος λέει μου αρέσει η τρίχα του Παντελίδη, ας πούμε. Στον Τάσο αρέσει ο Μπίμπερ, άλλο που δεν το λέει εδώ πέρα. Καλά, ναι. Είμαι Μπίλιμπερ, καλά το είπα. Έχει κολλήσει επίσης παντού στο δωματιό. Όλοι είμαστε λίγο κρυφομπίλιμπερς. Λοιπόν, Μυρτώ. Ναι. Καλά είσαι. Καλά εσύ. Μίλα στο παιδί. Η Μυρτώ ντρέπεται. Λοιπόν, θα μιλήσω εγώ τώρα. Δεν τρέπομαι. Τι θέλεις να πεις όλους όσους σε ακούνε? Μας ακούνε. Τίποτα. Παιδιά, ακούσατε. Δεν θέλω να σας πω τίποτα, παιδιά. Δεν είναι κάτι προσωπικό μαζί σας. Όλα καλά, όλα όμορφα. Ναι, εντάξει, το μόνο που τώρα σε λίγες μέρες θα τελειώσει ο κόσμος αυτό. Είσαι στεναχωρημένος, γι' αυτό μίλησε μας. Κάτσε, περίμενε να το λύσουμε, Τζέρεμι. Το πιστεύεις? Ναι. Τρολαρέτη. Τρολαρέμε. Κοίταξε, εγώ το πιστεύω ακράδαντα αυτό και θα το δείτε κιόλας. Θα είμαστε εκεί να το δούμε. Άλλο, δηλαδή, όχι τίποτα άλλο. Απλά περίμενα το δώρο από τον Άγιο Βασίλη και άμα τελειώσει αυτό στις 21, πότε θα μου το φέρει. Έλαντε. Οπότε να πάμε για ψώνια μετά τις 21, γιατί άμα πάμε πριν θα πάει τζάμπα το φουστάρι. Θα καταστραφεί ο κόσμος και να το θυμάστε την άλλη μέρα να λέτε να το είπε ο Τζέρεμι. Ναι, θα το λέμε. Ναι. Την άλλη μέρα που δεν θα ζείτε. Εγώ θα ζήσω. Είμαι κατσαρίδα. Α, εντάξει, οκ. Λοιπόν, Τζέρεμι, αυτές ήταν οι ερωτήσεις οι δικές μας των ακροατών μας. Μπορείς να μας πεις ό,τι θέλεις, αν θέλεις. Τι να σου πω, τι άλλο να σου πω, ρε παιδιά. Ένα παραμύθι. Ένα παραμύθι να κοιμηθούν τα κορίτσια. Γιατί ρε Τάσο? Ναι. Δεν θα κοιμηθούμε. Δεν τα πάω καλά με τα παραμύθια. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία σε οτιδήποτε κάνεις από εδώ και στο εξής. Και εσείς να είστε καλά. Ελπίζω κάποια στιγμή να τα πούμε ξανά. Εντάξει. Αν δεν καταστραφεί ο κόσμος. Περιμένουμε καινούργια βίντεο. Καλά, αυτό εννοείται. Ναι. Λοιπόν, να είσαι καλά, Τζέρεμι. Καλό βράδυ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. ευχαριστώ πολύ. Γεια σου.